Άλλη μία μέρα, άλλο ένα τυχαίο προϊόν χιλιών από τη συλλογή μου. Δεν ξέρω. Οκ. Είναι το Glasting Water Tint της Romand. Στην απόχρωση 02 Red Drop. Προς υπεράσπιση του είναι το τέλειο κόκκινο. Τελεία. Και παύλα. Είναι φανταστική απόχρωση, αλλά δεν μπορώ να τη βάλω ποτέ μόνη της. Θα σας εξηγήσω και το γιατί. Μένει στα πιο ξηρά σημεία των χιλιών. Καλά, σήμερα τα χείλια μου είναι ό,τι πρέπει γι' αυτό. Χριστέ μου. Αυτό. Δεν έχω βουτήξει καν δεύτερη φορά. Μία φορά. Το χρώμα χτίζεται όπως βλέπετε. Είναι αντικειμενικά η πιο όμορφη απόχρωση που έχω σε lip tint ever. Ας το σκουπίσουμε τώρα για να σας δείξω και το stain. Είναι πολύ δυνατό. Δεν κουνιέται και έχει πολύ έντονη γυαλάδα. Προτείνω να ξεκινήσετε με τις ανοιχτές αποχρώσεις και κυρίως τα nude που έχει, γιατί έχει πολύ ωραία nude, για να μην ρισκάρετε αυτό το patchiness. Γιατί όσες nude αποχρώσεις έχω δοκιμάσει από το συγκεκριμένο ήταν μια χαρά. Άρα, μάλλον υπάρχει θέμα με τα χρώματα και τις χρηστικές που βάζουν εδώ. Θα ήταν το ιδανικό κόκκινο αν ήταν 100% τέλειη φόρμουλα. One can only hope.